όταν επικοινωνείς στο ίντερνετ και μπαίνεις στο ίντερνετ, αν έχεις υπολογιστή σπίτι, το καλύτερο πράγμα που έχεις να βάλεις είναι το Tor browser. Είναι αυτό εδώ που έχω βάλει κι εγώ. Είναι καλό για πολλούς λόγους. Καταρχάς είναι γρήγορο. Είναι ένα browser το οποίο είναι βασισμένο στο Google Chromium, το οποίο είναι το καλύτερο ουσιαστικά και το πιο γρήγορο. Δηλαδή από το Chrome ακόμα καλύτερο. Φυσικά μπορείς να κατεβάσεις και το Chromium, αλλά το Tor είναι πολύ πολύ καλό. Γιατί όταν θέλεις να κατεβάζεις κάτι από το ίντερνετ, έχει ακόμη και torrent ενσωματωμένο. Πρώτον. Και δεύτερον, όσον αφορά τη μουσική, έρχεσαι ακριβώς στο εικονίδιο εδώ πάνω, κάνεις κλικ εδώ που λέει μουσική και συνδέεσαι με το Tor Music. Ουσιαστικά βάζεις εδώ πέρα, έχεις όλα τα άλμπουμ του κόσμου. Όταν λέμε όλα τα άλμπουμ του κόσμου, όλα, χωρίς να είναι ανάγκη να κατεβάζει, να MP3, να κατεβάζει οτιδήποτε. Μιλάμε σε ξένα, σε ελληνικά δεν το έχω ερευνήσει ακόμα. Για δούμε, Γιάννης Πλούταρχος, Πλούταρχος, παραδείγματος χάρη λέμε τώρα εμείς. Όχι, όχι, είναι όλα. Κοινικά. Έχεις όλα τα άλμπουμ του κόσμου, σε ελληνικά, σε ξένα, σε ό,τι θέλεις. Όλα τα τραγούδια, τα οποία μπορείς να τα βάλεις απευθείας στο Torch Music Player. Ας πούμε εδώ πέρα έχω βάλει εγώ την Nicole Scherzinger. Μ' αρέσει. Είναι... Για να σε δώσω να εξηγήσεις, αυτό είναι συνδεδεμένο απευθείας με όλα τα δίκτυα, YouTube, οτιδήποτε, αλλά κυρίως με το YouTube, που προβλέπει όλα τα τέτοια, όλα τα τραγούδια τέλος πάντων και όλα τα άλμπουμ τα έχει όλα ενσωματωμένα και μπορείς όλα να τα δεις, δηλαδή χωρίς να κατεβάζεις τραγούδια. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να βάζεις τραγούδια και μπορείς να βάλεις μέχρι 100-200 τραγούδια, θα θέλεις. Δηλαδή να σε παίζει από το πρωί μέχρι το βράδυ και να ακούς μουσική όσο γουστάρεις. Παραδείγματος χάρη θέλουμε Nicki Minaj. Αν θέλουμε ολόκληρο το άλμπουμ, πάμε, κάνουμε στο plus, εδώ στο εξώφυλλο, κάνουμε ένα συν. Αν θέλουμε όμως ορισμένα τραγούδια, πηγαίνουμε στα τραγούδια και λέει 16 more και λέει όλα τα τραγούδια εδώ πέρα, τα δικά της. Βασικά η Nicki Minaj λέει ένα άλμπουμ εδώ πέρα. Άμα κάνεις την Nicki Minaj, κάνεις search, θα σε βγάλει μόνο για την Nicki Minaj και τα καλύτερα της Nicki Minaj. Παραδείγματος χάρη, εμείς θέλουμε τώρα ένα τραγούδι. Good shot, Nicki Minaj. Το βάζουμε αυτό και πατάμε play απλά. Ξεκινάει. Αν θέλουμε όμως ολόκληρο το άλμπουμ, θα κάνουμε εδώ πάνω στο τέτοιο και μπαίνουν όλα τα τραγούδια του συγκεκριμένου άλμπουμ. Σήμερα πατάς play και συνεχίζει και παίζει. Αλλά επίσης αυτό το Tor browser έχει, γιατί έχει και FLV player. Ουσιαστικά είναι συνδεδεμένο με το browser. Είναι μια προέκταση του browser. Γιατί μπορείς να κάνεις. Μπορείς να πας σε μια ιστοσελίδα που ξέρω εγώ, movies2k.com, και εδώ πέρα είναι όλες οι ταινίες. Ό,τι βλέπεις. Μετά μετατρέπεται σε το, αλλά δεν πειράζει. Όλες οι ταινίες, οι τελευταίες, οι προτελευταίες, ό,τι γουστάρεις. Καταρχάς εδώ, τι κάνεις. Π.χ. διαλέγεις μια ταινία, The Defined Town Once, ας πούμε. Οκ, ωραία τραγούδι, ωραία ταινία αυτό. Λες αυτό εγώ, το download manager που τα κατεβάζω. Μόλις πατάω play, με λέει download this video. Και το κάνω download. Μου λέει ότι είναι τόσο megabyte, το συρνάω download και κατεβαίνει. Για να το βλέπω χωρίς διακοπές, γιατί το ίντερνετ καμιά φορά κολλάει. Και όταν κολλάει το ίντερνετ, σημαίνει πως κολλάει και η ταινία και δεν συνεχίζεται. Εγώ όμως επειδή έχω κατεβάσει μια ταινία, παραδείγματος χάρη το Men in Black, είναι το τελευταίο μέρος, αν κάνεις ένα δεξί κλικ επάνω, γιατί είναι πάντα σε FLV, το οποίο δεν υποστηρίζεται από το Windows Media Player και κάποια άλλα τέλος πάντων, και το πιο απλό δεν θέλω να κατεβάζω τώρα προεκτάσεις για να βάλω τον υπολογιστή μου, γιατί το έχω κάνει τούμπανο, έχει πολλά πράγματα μέσα. Περιμένω τώρα να πάρω ένα καινούριο.
κλεμμένο βασικά και ψάχνω ακόμη. Αλλά δεν βρίσκω αυτό που μου αρέσει γιατί θέλω να πάρω ένα πολύ ισχυρό. Αυτό εδώ είναι ένα μέτριο πράγμα. Είναι εντάξει. Αυτό που θέλω να πάρω θα έχει στο μαγαζί κάνα 2-3 χιλιάρικα. Πιστεύω τώρα θα βρω κάτι καλό στα κλεμμένα γιατί συνέχεια κλέβει ο κόσμος. Λοιπόν, που λες, πας σε αυτό που κατέβαζες στο αρχείο και λες Open with Torch PLV Player. Και ανοίγει. Μην ξεγελιέσαι, η εικόνα φαίνεται μικρή. Όμως, αν πατήσεις αυτό το εικονίδιο, γίνεται full screen. Και όπως βλέπεις όλη την ταινία. Οκ. Δηλαδή και βλέπεις κανονική ταινία, όχι αυτό. Τα έχει όλα μέσα ουσιαστικά. Έχει μουσική, ψυχαγωγία, ταινίες, ό,τι γουστάρεις. Μπορείς να δεις τα πάντα. Όταν λέμε τα πάντα, τα πάντα. Δηλαδή έχεις μουσική, έχεις ταινίες, έχεις γρήγορο σερφάρισμα, έχεις πλούσιο Chrome Store, το οποίο δηλαδή μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις. Έχεις πολλές εφαρμογές, όπως παραδείγματος χάρη μπορείς να βάλεις αυτό το Firesheet Pro που λέει, Firesheet Pro, το Fireshot λέγεται αυτό, κάτω το Selection, Edit και λες Client Mine, θέλω αυτό εδώ το κομμάτι. Τσακ. Και βάζεις κομμάτια, βάζεις από εδώ, βάζεις από εκεί, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά με αυτό το browser. Εγώ στο συνιστώ να το κατεβάσεις. Όχι τίποτα άλλο, επειδή μ' άρεσε. Είναι ωραίο browser. Είναι γαμάτο. Και έχω κάνει ακόμη και βίντεο για αυτό. Και με ευχαριστήσαν για από την εταιρεία. Μου λέει ευχαριστώ που το λες σε όλους. Τι να κάνω. Όποιος μ' ακούει. Αλλά αυτό είναι καλό. Εντάξει, επειδή το browser βασικά είναι το πιο ουσιαστικό πράγμα. Δηλαδή μπορεί να σου φανεί ασήμαντο. Ουσιαστικά στο τέλος λες τι είναι μουσικά το Internet Explorer. Ναι, αλλά αυτό είναι όμως η μόνη πύλη εισόδου που έχεις με το ίντερνετ να επικοινωνήσεις. Γιατί ουσιαστικά όλα μέσω ενός browser τα κάνεις. Όταν συνδέεσαι στο ίντερνετ και μπαίνεις στο ίντερνετ, σκέψου απλά. Όλα τα κάνεις από ένα browser. Αλλά φυσικό και επόμενο να παίζει ρόλο πόσο καλό θα είναι το browser αυτό που θα έχεις και τι θα υποστηρίζει. Οπότε εγώ πιστεύω ότι το καλύτερο είναι αυτό. Βέβαια φαίνεται δύσκολο εξ αρχής, αλλά δεν είναι όμως. Δηλαδή είναι πανεύκολο, πώς το λένε. Αυτό που έχεις να κάνεις είναι αυτό το browser να το προτιμήσεις. Να το κατεβάζεις και να κάνεις τα δικά σου. Δες, πατάς το εικονίδιο, shop, μπαίνεις στο Torch Music και έχω εδώ όλα τα άλμπου. Ό,τι κυκλοφορεί στον κόσμο και δεν κυκλοφορεί. Χωρίς την ανάγκη να κατεβάζω τραγούδια, ας πούμε. Τώρα δεν ξέρω αν κάνει, έχει το έχω ψάξει, ξένα εγώ πιο πολύ. Τέλος πάντων δεν ξέρω αν έχει οτιδήποτε άλλο. Αλλά ξέρω ότι έχει πάρα πολλά. Είναι απίστευτα πολλά. Έχει ό,τι θέλεις, ας πούμε, το Michael Jackson. Τα λέμε Michael Jackson, πατάμε στο Michael Jackson παραδείγματος χάρη και λέει πες το Michael Jackson, Immortal, όλα τα άλμπουμ τα δικά του. Εδώ και εδώ διαλέγω εγώ τι θέλω να ακούσω. Το άλμπουμ, ό,τι έχει βγάλει ο Michael Jackson από την αρχή του μέχρι το τέλος του. Όλα τα δικά του άλμπουμ είναι εδώ. Και όλα τα τραγούδια. Παραδείγματος χάρη θέλουμε αυτό εδώ. Wanna Be Satin Song, λέει. Εδώ έχει 3 τραγούδια. Εντάξει, το άλμπουμ τόσα έχει. Η Immortal, θέλουμε να βγάλουμε το Immortal. Το 2011 νομίζω αυτό είναι μόλις πήγε να πεθάνει. Ναι, μόλις πέθανε. Αυτό εδώ, είναι όλα τα τραγούδια. Το μόνο που έχεις να κάνεις, αν θες να βάλεις ξεχωριστά τραγούδια μέσα, βάζεις τα play ή βάζεις όλο το άλμπουμ. Πάταμε clear εδώ. Μπήκαν όλα τα τραγούδια του Michael Jackson. Πατάμε play και συνεχίζουν ένα να παίζουν. Και ακούς όλο το άλμπουμ. Νομίζω ότι
οπότε αυτό είναι καλό. Νομίζω ότι σ' άρεσε. Άμα θέλεις. Άμα δεν θέλεις, μην το πάρεις. Άντε, γεια.